Γεια σας. Εγώ είμαι ο δίδυμος αδελφός του υπηρέτη του Μερκούτιο Σπαντίτσιου. Πρέπει να καταλάβετε πως είναι πολύ περίεργο όλα αυτά για μένα. Λοιπόν, πριν 3 αιώνες γνώρισα κάποιον. Ήμασταν μαζί σε ένα σπίτι όπου γίνανε τρομερές αποκαλύψεις. Εμείς φύγαμε και περάσαμε μια ολόκληρη νύχτα μαζί. Μέρα που είναι σήμερα, τα θυμήθηκα όλα αυτά. Ήμασταν μαζί πολύ καιρό και νιώσαμε πράγματα περίγραπτα. Όμως, ένα βράδυ κάποιος βεβήλωσε τον τάφο της και κάψε τα κόκαλά της, νομίζοντας πως είναι ένα εχθρικό φάντασμα. Και από τότε χάθηκε. Το θέμα μου όμως είναι πως δεν θυμάμαι αν είναι το φάντασμα της Μαρκησίας Τελαφράγκο ή το φάντασμα του Βαρόνου Ντεκρίστου. Τέλος πάντων, βασίζομαι σε εσάς. Αν τη δείτε, στείλτε μου με ένα ταχυδρομικό περιστέρι τις συντεταγμένες της ή με ένα από αυτά πώς τα λέτε, τα mail. Είναι εύκολο να την αναγνωρίσει κανείς. Έχω μια φωτογραφία της. Ήμασταν μαζί τόσο ευτυχισμένοι εκείνες τις μέρες. Αχ, αγάπη μου.